κρύο σήμερα. Το κρύο είναι αλλιώτικο εδώ στη θάλασσα από ό,τι στα μέρη μας. Στα στεριά. Και εσύ, φεγγάρι μου, τι μαντάτα μου φέρνεις από τη Ρούμελη και την Τριπολιτσά? Από τον Κολοκοτρώνη και τα παλικάρια του. Πού πολεμάνε ο Διάκος και ο Καραϊσκάκης? Μην είδες την καπετάνισσα που πουλίνα και την αρχό της Αμαντώ? Μπήκαν και οι γυναίκες στον αγώνα. Ποιος θα το έλεγε? Δόξα τω Θεώ. Μπήκε ο Δεκέμβρης. Στην Ύδρα θα κάνουμε Χριστούγεννα φέτος. Όταν ήμασταν παιδιά στην Τουδίστα, ο πατέρας μου ο Παπαδημητρός μας ξυπνούσε αχάραγα το πρωί να πάμε στην εκκλησιά για τη γέννηση. Και η μάνα γιατί δεν μαγείρευε? Του κόσμου τα καλά. Αχ, μανούλα μου, να σουν εδώ να σ' αγκαλιάσω. Βασιλική, είσαι εδώ. Έλα μέσα. Πέρασα και πήρα αλλά έλειπες. Πάλι για τα μας τον Άι Θανάσιας, πάλι. Από τότε που έφυγε ο Μανολάκης μου για το ελληνικό σχολείο στα Σέρας, τον παρακαλώ να τον προστατεύει. Αλλιώτικο παιδί ο Μανολάκης, ο Βασιλική μου. Πάνω στην καρδιά με ένα βιβλίο στο χέρι. Και μυαλωμένος και καταφερτζής. Ξεχωρίζει από τα άλλα παιδιά της ηλικίας του. Πράγματι, από μικρός αγαπούσε τα γράμματα. Ήθελε να μαθαίνει. Όλο ρωτούσε πώς το ένα και πώς το άλλο. Και καλό παιδί, φρόνιμο, ποτέ δεν αντιμιλάει. Σαν να μου φαίνεται ότι του έχεις μεγάλη αδυναμία. Μη λες τέτοια πράγματα, διαμάτι μου. Και ο Παπαδημητρός και εγώ στηρίζουμε όλα μας τα παιδιά. Κανένα δεν ξεχωρίζουμε. Και αυτά σαν αδέλφια ζωή να έχουν είναι πολύ αγαπημένα. Δεν μαλώνουν ποτέ. Ούτε γκρίνιες ούτε τσακώνουν. Να δοξάζεις το Θεό γι' αυτό, Βασιλική. Αρκετές δυσκολίες έχουμε με τους λόγους πάνω από το κεφάλι μας. Πολλά τραβήξαμε από δάφτους και ποιος ξέρει πώς θα τραβήξουμε ακόμα. Άπιστους μας θεωρούν γιατί δεν πιστεύουν στον ίδιο Θεό. Να δώσει ο Θεός να ελευθερωθούμε μια μέρα. Με την κουβέντα όμως ξεχάστηκα και ήρθε ο Μανολάκης μου και δεν ετοίμασα ακόμα το προσφάιτη. Να με συμπαθάς που σε χασομέρισα. Σ' αφήνω να τον υποδεχτείς. Και να μου το θυμάσαι. Αυτό το παιδί κάτι τρανό θα γίνει. Σε χαιρετώ. Σε ευχαριστώ, διαμάτι. Στα καλά. Να μου τα πεις όλα. Τι είμαστε στο σχολείο σου? Όλα θα στα πω, μάνα. Έχω τόσο να σου πω. Πού είναι ο πατέρας, τα αδέλφια? Στην εκκλησία και σε τελήματα τρέχουν. Δεν θα αργήσουν. Καλά, έλα να σου δείξω. Οι δάσκαλοι μας, μάνα, είναι πολύ καλοί. Η ιστορία και τα μαθηματικά είναι τα αγαπημένα μου μαθήματα. Μπράβο, Μανολάκη μου. Να μην αμέλεις τα διαβάσματά σου. Άκου, μάνα, και αυτό. Πότε παλικάρια να ζούμε στα στενά, μονάχοι σαν λιοντάρια στις ράχες στα βουνά. Καλύτερα μιας ώρας ελεύθερη ζωή, παρά 40 χρόνια σκλαβιά και φυλακή. Ένας φλογερός πατριώτης το έγραψε, Ρήγας το όνομά του.
Η ώρα του ξεσηκωμού πλησιάζει, μάνα. Η Ευρώπη ξύπνησε και να ξυπνήσουμε κι εμείς. Πού θα πάει? Ναι, Μανολάκη μου, το πιστεύω. Θα ελευθερωθούμε μια μέρα. Εσύ όμως να προσέχεις, παιδί μου. Οι Τουρκαλάδες δεν αστείευονται. Δεν είναι καιρός για αποκοτιές. Έλια σου, μάνα, και ξέρω εγώ. Εσύ να προσεύχεσαι τον Αϊθανάση, τον προστάτη μας. Ναι, Μανολάκη μου. Πάμε να σου στρώσω ένα κολατσίσι και να ξαποστάσεις. φεγγάρι κρύφτηκε και η νύχτα είναι πιο σκοτεινή. Ποιος είναι εκεί? Για κόπιασε ένας εδώ. Φέδρα μου, αφέντρα μου, αρχόντισά μου, καλώς όρισες. Τι σκιάχτηκες κυρά μου και ήρθες ως εδώ? Τα παιδιά, τι κάνουν τα παιδιά? Μόνο τους τάφησες. Μα δεν έπρεπε κυρά μου. Οι Τούρκοι αγρίεψαν πάρα πολύ. Χαλάνε όποιο βρουν μπροστά τους. Έλα κοντά μου. Μου έλειψες. Όλοι μου λείψατε πολύ. Εδώ το έχω το δώρο σου. Πάνω στην καρδιά μου. Και εσένα, εδώ σε έχω κυρά μου. Μέσα στην καρδιά μου. Από τα 20 που σε ερωτεύτηκα, αρχοντοπούλα. Όμορφη, νοικοκυρά, σοβαρή. 11 παιδιά μας χάρισε ο Θεός. 3 κοριτσόπουλα και 8 παλικαράκια. Το στερνοπούλι μας, ο Κωστάκης, είναι στα 5. Και ο μεγάλος ο Θανάσης μας, σωστός άντρας, έκλεισε τα 26. Η Παναγιά να δώσει να είστε όλοι καλά. Να προσέχεις, αφέντρα μου. Να προσέχετε. Καλώς ήρθες, Γιουσούφ Μπέι. Τιμή για το σπιτικό μας σας έχουμε εδώ. Ευχαριστώ, Φέδρα Χανούμ. Ξέρεις ότι κι εγώ και ο πατέρας μου, Ισμαήλ Πασάς, έχουμε μεγάλη εκτίμηση στην οικογένειά σας. Το ξέρω, Αφέντη μου. Πήγαινε φώναξε τον πατέρα σου και φέρε γλυκό να ταρτάρουμε τον Πασά. Αμέσως, μάνα. Τον παραδέχομαι τον άντρα σου, κυρά μου. Από ένα μπακάλικο στην Τουβίστα ξεκίνησε και έγινε έμπορος, μεγάλος και τρανός, με μαγαζιά παντού. Διαφεντεύει Τούρκους και Ρωμιούς
και όλοι έχουν να λένε για τη σεμνότητα και τη συμπόνια. Πίσω. Όλοι στα Σέρας έχουν να λένε για την εξυπνάδα και την αποφασιστικότητα του Ισμαήλ Πασά. Όσο ζούσε, με όλους τα είχε καλά. Και με εμάς τους Γεώργιες είχε παρεδώσει. Πολύ χρήμα πέφτει στην πόλη μας χάρη στον πατέρα σου. Εμπορικό κέντρο έγινε. Καλώς ρε Γιουσούφ. Ποιος καλός άνεμος έφερε στο σπίτι μου κάρτιση? Κύριε Μανώλη Τζάνου, ήρθα στο όνομα της φιλίας που σας αίωνε με τον πατέρα μου. Ξέρεις πώς σου εκτιμούσε και σε συμβουλεύονταν για τις υποθέσεις του. Σου είχε τυφλή εμπιστοσύνη και συχνά έκανε τα στραβά μάτια όταν ζητούσε να γλιτώσει το κεφάλι κάποιου ντιαούρι. Όλα αυτά δεν τα ξεχνώ ποτέ. Γι' αυτό και συνεχίζω τα λησβερίσια μαζί σου, από τότε που έγινες μπέι στη θέση του. Δύσκολη εποχή για μπέιδες. Πολλά τα προβλήματα και μέσα σ' όλα πήραν αέρα τα μυαλά των ντιαούριδων και θέλουν, λέει, ελευθεριά. Πώς την ενώνουν αυτή τη ελευθεριά τις πλάκιδες δεν ξέρω. Και αμφιβάλλω αν και οι ίδιοι ξέρουν τι θέλουν. Εμείς εδώ στη Μακεδονία, Πασά μου, είμαστε φιλήσυχοι άνθρωποι. Πιστοί στο Σουλτάνο και υποτακτικοί στα φρυμάνια του. Το ξέρω, κύριε Μανολάκη. Για άλλο λόγο βρίσκομαι στα αρχοντικό σου σήμερα. Ήθελα να ζητήσω κάτι. Τι λαχταράς, αγάμου? Να, περιμένω επισκέψεις από τη Γαλλία. Τον πρόξενο κουζινερί, αν έχεις ακουστά. Πώς δεν τον έχω? Είναι περιηγητής, λέει. Γυρνάει όλο τον κόσμο και μας μελετάει. Πώς ζούμε, τι τρώμε, τι φοράμε. Και μετά γυρνάει πίσω στη χώρα του και τους τα λέει. Ναι, αυτός ο Κουτσομπόλης θέλει να έρθει να του δείξω πώς ζούμε εμείς οι μπέιδες της Ανατολής στα αρχοντικά μας μαζί με τα χαρέμια και τους παράδες μας. Κι εγώ τι θες να κάνω? Να μου δώσεις δανεικά να κινήσω το ανάκτορο και να εντυπωσιάσω τον κουζινερί. Όχι. Να μου πληρώσεις πρώτα αυτά που μου χρωστάς. Τέρμα τα δάνεια. Αλλιώς θα πάω στο Σουλτάνο. Με εκβιάζεις να συμπέρω. Να σου δείξω εγώ που χωρίς τιμή τους παντού και θέλεις να έχεις λόγο στις δουλειές μου. Μάθεις με όλα. Αργά ή γρήγορα θα σε βγάλω από τη μέση. Έπρεπε να συνδέσω το ερωικό μου φρόνημα με περισσή σύνεση. Μην τυχόν και προκαλέσω πιότερο το φθονερό μάτι του κατακτητή. Στους δύσκολους καιρούς, λίγο πριν το γλυκοχάραμα της ελευθεριάς,
συνάντησα τον Μητροπολίτη Χρύσανθο. Την ευχή σου, Δέσποτα. Ο Κύριος να ευλογεί εσένα και την οικογένειά σου, παιδί. Κάθισε. Δέσποτα, μου μείνεις να έρθω να σε βρω. Είμαι στους ορισμούς σου, όπως πάντοτε. Τις ορισμούς της Εκκλησίας, Εμμανουήλ. Δεν σου κρύβω πως σε καμαρώνω σαν να ήμουν ο πατέρας σου. Από τότε που άφησες τη Δοβίστα και εγκαταστάθηκες με τη φαμίλια σου στις Σέρρες. Θυμούμαι ένα φτωχόπαιδο που ήρθε εδώ, με μόνο εφόδιο την ευχή των γονιών του και κατάφερε μέσα σε σύντομο χρονικό διάστημα να μιλούν για αυτόν όλοι, χριστιανοί και μουσουλμάνοι. Του Θεού και της πατρίδας ήταν όλος απέκτησα, Δέσποτα. Το γνωρίζω πως αυτό δεν το λες μόνο, αλλά και το πράττεις. Γι' αυτό ο Θεός σου πληθαίνει τα αγαθά. Γιατί έχεις χέρι που σκορπίζει. Αλλά για πες μου. Στους ορισμούς σου, Δέσποτα. Τι κάνουν τα παιδιά σου, τα 11 ευλογημένα παιδιά σου? Δόξα του Θεού, είναι όλα μια χαρά. Μας λείπει βέβαια κάπως ο δεύτερος, ο Αναστάσης μας. Πού βρίσκεται ο Αναστάσιος? Είναι στη Γερμανία για σπουδές. Κάνω όνειρα για αυτόν, σαν τελειώσει, να αναλάβει το κατάστημα της Βιέννης. Έφτασε χάρη σου μετά την Κωνσταντινούπολη και στη Βιέννη. Αχ, Εμμανουήλ, πώς να μην ζηλέψει το φθονερό μάτι την προκοπή σου? Πώς να ανεχθούν πως το φτωχόπεδο της Δοβίστας δανείζει σαγάδες και μπέιδες? Άκουσες τίποτα, Δέσποτα? Ναι, γι' αυτό σε κάλεσα. Ο Ιουσούφ το φέρνει βαρέως να σου χρωστά. Και μάλιστα τόσα πολλά. Αυτός ο πρώτος άρχοντας του τόπου. Μα δεν μου χρωστά μόνο αυτός, αλλά και ο Μακαρίτης, ο πατέρας του. Ο Μακαρίτης ο Ισμαήλ ήταν άλλος άνθρωπος. Που τόσο δένει θηρίο ανήμερο, σκληρός, άρπαγας και σπάταλος. Γι' αυτό και μέλητα του κακός. Άνθρωπος έμπιστος μου το πληροφόρησε. Πρέπει να φυλάξεις, Εμμανουήλ. Κάτι έφτασε στα αυτιά μου, Δέσποτα, μα δεν το έδωσε σημασία. Τι μπορεί να μου κάνει, σκέφτηκα. Τι μπορεί να σου κάνει? Μα να σου σκοτώσει. Σε ποιο θα δώσει τάχα λογαριασμό? Εμμανουήλ, καταλαβαίνω πως άμψηφας το κίνδυνο. Αλλά δεν σε πιάνει αρρώστια που το μυαλό σου πετά. Έχεις πίσω μια οικογένεια, σωστό με λύση. Ύστερα, από εσένα περιμένει πατρίδα. Μπορεί να έχουν περάσει κάπου τα χρόνια μου, Δέσποτα, μα πίστεψέ με, νιώθω νέος σαν τους γιους μου. Μου έρχεται να πάρω το όπλο μου να πολεμήσω για τη λευτεριά. Πώς έχουμε αυτό που ποθούμε, αν δεν πάρουμε την απόφαση να θυσιάσουμε τις περιουσίες μας και αυτήν ακόμα τη ζωή μας και τη ζωή των παιδιών μας? Μη βιάζεσαι, Εμμανουήλ. Το ποθούμενο θα έρθει. Αλλά το γένος μας πρέπει πρώτα να προετοιμαστεί καλά γι' αυτό. Και αυτή η ετοιμασία έχει ήδη αρχίσει. Τι λες, Δέσποτα? Πού? Πότε έγινε αυτό? Υπομονή, θα τα μάθεις όλα την κατάλληλη στιγμή. Την ευλογία σου, Δέσποτα. Ποια είσαι, παιδούλη, τι κάνεις εδώ τέτοια ώρα? Έχω να σας πω κάτι που άκουσα για την κύριο Μανολάκη από εδώ. Μίλα μας. Να, πήγαινα όπως συνήθως να ποτίσω το ζωντανό στο πηγάδι. Με σίμωσε εκεί που πόντιζα, ο αγωγιάς του Ιουσούφ Μπέι. Με έσπρωξε και μου είπε με φαρμακερή φωνή να κάνω στην άκρη. Δεν αποκρίθηκα, γιατί ήξερα τι με περίμενε. Καθώς πότισε τα άλογα του Πασά μουρμούριζε. Στην αρχή δεν έδωσα σημασία. Ύστερα όμως... Συνέχισε παρακαλώ. Τι έλεγε ο πατακτικός του Ιουσούφ Μπέι? Να, πως σήκωσαν κεφάλι ραγιάδες και σε λίγο θα γίνουν σε κιόμο με τα παιδιά του προφήτη, που ακούστηκε πιστός να χρωστάει σάπι στον Κιαούρι. Ο αφέντης του το είχε πάρει απόφαση. Ακονίζει το για τα γάνη του για να πάρει το κεφάλι του κύριο Μανουήλ. Είσαι βέβαια πως το άκουσα αυτό με τα αυτιά σου? Μη με βάζεις εκεί στο Δέσποτα, εσύ δεν λες πως είναι κακό πράγμα. Καλά, καλά πήγε τώρα. Και σε ευχαριστούμε πολύ. Να προσέχεις. Την ευλογία σου, Δέσποτα. Πέρα εδώ, παιδί μου. Άκουσες. Η κατάσταση είναι πολύ κρίσιμη. Τι μου ερμηνεύεις να κάνω? Να φύγεις από τις Σέρρες. Να φύγω. Και πώς να αφήσω την αφέντρα μόνη της να διαφεντεύει ολάκερη φαμίλια? Ξέρεις πως σου κουράζει την κακόμοιρη? Θα κουραστεί παραπάνω. Μα τουλάχιστον θα σε έχει ζωντανό. Και πού να πάω? Στην Κωνσταντινούπολη φυσικά. Έχεις εμπορικό κατάστημα εκεί.
Κανείς δεν θα παρεξενευτεί με την αναχώρησή σου. Πηγαίνοντας στην πόλη, θα μάθεις πολλά και για το ξεσκόμμα του γένου σου. Θα υπακούσω. Δώσε μου την ευχή σου. Παναγίας. Καλησπέρα. Πατέρα, γύρισες. Παιδιά μου. Ελένη, κόρη μου. Πήγαινε τα παιδιά μέσα να παίξουνε και ύστερα τράβα από το μαγαζί και φώναξε το Θανάση μας. Τι συμβαίνει, πατέρα, ανήσυχος φαίνεσαι. Κάνω τι σου λέω, Ελένιό μου. Δεν είναι ώρα για κουβέντες τώρα. Να πάω, πατέρα, να φωνάξω το Θανάση μας. Είμαι αρκετά μεγαλύτερη και δεν φοβάμαι από τους Τούρκους. Εγώ, πατέρα, θα μεγαλώσω. Θα πάρω το όπλο σου να πολεμήσω για τη Λευτεριά. Μπράβο, Χριστάκη, γεια μου. Να έχεις την αρχή μου. Γυναίκα, πρέπει να φύγω για την Κωνσταντινούπολη. Ο Γιουσούφ δεν αστείευεται. Με κυνηγά για να με σκοτώσει. Όχι, πατέρα. Μην αφήνεις τη μητέρα και εμάς μόνος μας. Πώς θα τα βγάλω, πατέρα. Αφήσεις να μας σκοτώσουν όλους, θα μας εξαφανίσουν. Υπάρχουν είναι αδίστακτοι. Πήγαινε μέσα, κόρη μου. Θέλω να μιλήσω μόνο με τον πατέρα σας. Πρέπει, αφέντρα μου, για το καλό όλων μας. Κάνε κουράγιο, κυρά μου. Θα έρθουν καλύτερες μέρες. Το νιώθω, το διαισθάνομαι. Τα πράγματα αλλάζουν μέρα με τη μέρα. Ο σπόρος της Επανάστασης έπεσε κιόλα στην Ευρώπη. Έφτασε και η δικιά μας ώρα. Θα το δεις. Πήγαινε, Μανολάκι μου. Πήγαινε. Και κάνω αυτό που πρέπει. Να, πάρε και αυτό το φυλαχτό. Να σε φυλάει. Μην νοιάζεσαι για μας. Εγώ έχω εδώ το Θανάση. Ολόκληρος άντρας έγινε πια. Ίδιος εσύ. Και το Λενάκι. Και το Κωνσταντί το Ζαβολιάρη. Πήγαινε στην ευχή της Παναγίας, αγαπημένα.
συμβαίνει τίποτα, πατέρα? Ναι, παιδί μου. Αύριο φεύγω για την Κωνσταντινούπολη. Πόσο καιρό θα μείνεις αυτή τη φορά? Δεν θα γυρίσω. Θα πάω για να μείνω εκεί. Ο Θεός ξέρει για πώς. Κινδυνεύει η ζωή μου εδώ. Από αυτόν τον Ιησού, τον Μεθύστακα. Η μάνα το ξέρει. Φυσικά. Μαθεί το κουβέντιασα πρώτα. Μάνα. Να είσαι περήφανος για τον πατέρα σου, Γέμο. Όσο για μένα μην νοιάζεσαι. Δεν κοίταψα σε τόσες γένες. Θα λυγίσω τώρα που έχω εσάς τα παιδιά μου κοντά μου. Το Γιαννάκι. Θα τον πάρω μαζί μου. Έχω ανάγκη από ένα βοηθό στην πόλη. Και ύστερα δεν μπορώ να σας αποχωριστώ όλους. Θα μου λείψετε. Να τον προσέχεις. Και το κατάστημα, πατέρα? Και τι σε έφερε σένα. Κοτσά παλικάρι έγινες. Σου παραδίνω τα κλειδιά. Από αύριο είσαι διαχειριστής της περιουσίας μας. Μη λησμονήσεις ποτέ. Την περιουσία μας την έδωσε ο Θεός. Σαν δεις Ρωμιό να έχει ανάγκη τη βοήθειά μας, μην το διώξεις με άδεια χέρια. Στάσου στο πλευρό της μάνας σου. Να την προστατεύεις και να της δίνεις κουράγιο. Και για τα αδέρφια σου, στάσου πατέρας και αδερφός μαζί. Πατέρα, σε ευχαριστώ για τις ερμήνες και την εμπιστοσύνη σου. Θα προσπαθήσω να φανώ εντάξει γιος σου. Δύο χρόνια κύλησαν μακριά από την οικογένειά μου. 2 χρόνια που μου φάνηκαν σαν τη μακριά νύχτα του σκλαβωμένου γένους. Τι κι αν οι εμπορικές μου υποθέσεις πήγαιναν καλά. Το μαράζι κρυφώθηκε την καρδιά μου. Η παρηγοριά μου, τα ευχάριστα νέα που λάβαινα από την οικογένειά μου. Αφέντρα, παιδιά μου πολύ αγαπημένα, σας αγκαλιάζω με λαχτάρα και σας φιλώ. Πέρασαν πάνω από 2 χρόνια σε ξενιτιά και ο καημός κατατρώει τα σωθικά μου. Είναι στιγμές που κατηγορώ τον εαυτό μου που κιότεψε από τις απειλές του Ιωσούφ Μπέι και σας εγκατέλειψε. Μονάχα επίσης το Θεό που 2 χρόνια τώρα σας φυλάει και δεν πάθατε κανένα κακό, μου δίνει θάρρος. Θανάση, ακούω πως οι τοπίτες μας να σε πενούν και καμαρώνουν. Όσο σκορπίζει για τους τοπούς και την πατρίδα, ο Θεός τα μαζεύει και τα φέρνει πίσω με τόκο. Νερατζή μου, μου γράφει η μάνα σας πόσο τη συμπαραστέκεσαι και με πιάνουν τα κλάματα. Κάνε υπομονή, κόρη μου. Γιώργη και Αλέξανδρα, να είστε φρόνιμοι στο σχολείο. Να μάθετε γράμματα για να προσφέρετε στην πατρίδα πιο πολλά από ό,τι ο πατέρας σας. Και εσείς Ελένη και Κωστάκη, να είστε φρόνιμοι στο σπίτι. Όχι φωνές και μαλώματα. Η μητέρα σας χρειάζεται και τη δική σας βοήθεια. Αφέντρα μου, μην με παρεξηγείς πως το ξαναγράφω. Μέσα στις τόσες έγνοιες σου, μη λησμονείς να ανάψεις κερί στο τάφο της ευφροσύνης μας. Αχ, το αγγελούδι μας, τι γρήγορα πέταξε στον ουρανό. Σας φύγω στην αγκαλιά μου και σας φιλώ, ο πατέρας σας. Αγαπημένο μου αδερφέ Αθανασάκη, σου γράφω από τη Βιέννη.
Είμαι πολύ καλά και επιχειρήσεις εδώ πάνε περίφημα. Όμως εγώ νιώθω έναν διακαή πόθο να κάνω κάτι άλλο, κάτι μεγάλο. Το αποφάσισα. Ναι, το αποφάσισα. Θα πολεμήσω για την πατρίδα, για τη λευτεριά. Αν πεθάνω, μη λυπηθείς αδερφέ μου. Για την πατρίδα πεθαίνω ευχαρίστως. Ο Νικολάκης μας θέλει να έρθει μαζί μου, αλλά θα τον αφήσω εδώ να αναλάβει τις δουλειές. Έχε γεια αγαπημένη μου. Ευχήσου μου καλή τύχη. Να μου φιλήσεις τις αδερφές μας. Δώσε κουράγιο στην μητέρα μας και διαβεβαίωσέ την ότι κάνω αυτό που με προστάζει η καρδιά μου και το καθήκον. Ο αδερφός σου, Αναστάσιος. Πατέρα μου, σε πεθύμησα. Έφυγες τόσο ξαφνικά, μας άφησες μόνος. Γιατί, πατέρα, γιατί έφυγες? Λείψεις χρόνια ολάκερα. Να, κοίτα με, μεγάλωσα κι εγώ. Κοντεύω τα 12. Τι είναι αυτό που έβαλες πάνω από τα παιδιά σου και μας άφησες μόνος? Συγχώρε με, πατέρα, δεν θέλω να σε επικραίνω. Αλλά είναι που μου λείπεις. Είναι που φοβάμαι πολύ. Φοβάμαι για σένα, για τη μάνα, για τα αδέρφια. Φοβάμαι για μένα. Πατέρα, πότε θα γυρίσεις κοντά μας? Ακόμα παρηγοριά ήταν το μήνυμα που έφτανε από παντού, ότι το γένος ετοιμάζεται για ξεσηκωμό. Το ποθούμενο ώρα με την ώρα έφτανε. Στα 1819 μοιήθηκα στη φιλική εταιρεία. Αν δεν αισθάνεσαι αρκετή δύναμη στον εαυτό σου, είναι ακόμα καιρός να μεταμεληθείς. Από το δεσμό που δεσμεύεις τον εαυτό σου, μόνο ο θάνατος μπορεί να σε λυτρώσει. Όλα τα στοχάστηκα και στέργω. Δίνω τον ιερό άλκο για τη λευτεριά της πατρίδας. Είναι μονόδρομος αγώνας για τη λευτεριά. Ελευθερία ή θάνατος. Μεγάλο το μυστικό και βαριά η ευθύνη που αναλαμβάνεις να τηρήσεις. Από αυτό κρέμεται το γένος Ολάκιο. Καταλαβαίνεις, Εμμανουήλ? Καταλαβαίνω, κύριε Κώστα, και πολύ καλά μάλιστα. Στα 47 μου χρόνια στερούμε πατρίδα και φαμίλια. Νυν υπερπάντων αγών. Όρκος βαρύς, όρκος ελευθερίας, όρκος θυσίας, όρκος θανάτου. Ορκίζομαι ενώπιον του αληθινού Θεού ή και ο Θεός, ότι θέλω είναι επί ζωής μου πιστώσει στην εταιρεία κατά πάντα. Ορκίζομαι ότι θέλω τρέχει στην καρδία μου αδιάλακτον μίσος εναντίον των τυράννων της πατρίδος μου, των οπαδών και των ομοφρόνων με τούτους. Θέλω ενεργή κατά πάντα τρόπον προσβλάβητον και αυτόν των παντελείων εθρόντων όταν η περίσταση συγχωρήσει. Τέλος πάντων ορκίζομαι εισέ, ο Ιερά Πατρί.
βρεις. Ορκίζομαι εις τας πολυχρονιούς βασάνους σου. Ορκίζομαι εις τα πικρά δάκρυα, τα οποία τόσους αιώνας έχησαν τα ταλέπορα τέκνα σου. Εις τα ίδια τα δάκρυά μου, χυνόμενα εις ταύτην τη στιγμή και εις την μέλουσαν ελευθερία των ομογενών μου, ότι αφιερώνομαι όλος εισέ. Εις το εξής, σύ θέλεις, είσαι η αιτία και ο σκοπός των διαλογισμών μου. Το όνομά σου, ο οδηγός των πράξεών μου, η ανταμοιβή των κόπων μου. Η ώρα του ξεσηκωμού έφτασε. 10 καρτερό άλλο. Ετοιμάζομαι πυρετοδός για τον αγώνα. Μου έδωσαν και τίτλο. Αρχιστράτηγος των ελληνικών δυνάμεων όλης της Μακεδονίας. Καμαρώνουν άραγε η γυναίκα και τα παιδιά μου. Μεγάλες ευθύνες, δύσκολες αποφάσεις. Ξέρεις πόσο δύσκολο είναι να παίρνεις αποφάσεις που αφορούν τη ζωή και το θάνατο των άλλων. Να σφαλάς για λίγο τα μάτια σου τη νύχτα και να έρχονται μπροστά σου χιλιάδες αδικοχαμένοι και να σε ρωτάνε γιατί. Σύρε παιδί μου να ανοίξεις. Περιμένω σπουδαία επισκέπτη απόψε. Και στάσου πλάι στη θύρα. Αδιάκριτο μάτι, δεν θέλω να μας δει εδώ μέσα συναγμένους. Ναι, πατέρα. Παπά μεγάλε πατριώτη, τι τρέχει. Έλαβα το μήνυμα που μου στείλες και έτρεξα με μιας. Καπετάν της Βίλης είχασε. Για καλό σε φώναξα. Για καλό της πατρίδας. Σκαρώνεις, ωραία. Να ανάψω κι άλλη φωτιά απλά σε αυτή που άναψε ψηλά της. Να μην ξέρει ο Τούρκος πια να πρωτοσβήσει. Και πού ετοιμάσαι να ανάψει τη φωτιά μου, ρε Στεριανέ? Θα το μάθεις σύντομα αυτό, καπετάνιε. Προς το παρόν αποκρίσου μου. Διαθέτεις το καράβι σου για να μεταφέρεις την πραμάτια, τα σύνορα της φωτιάς. Τα καράβια που βυσβίζεις τα έταξες στην πατρίδα και δεν κάνει πίσω. Σε μια εβδομάδα θα είμαστε έτοιμοι για το φόρτωμα. Δουλειά σου θα είναι να φορτωθούν όλα δίχως να μυριστούν τίποτα οι Τούρκοι. Εντάξει, ωραία. Σπίτι μου το καράβι και υπερβόλη μου η θάλασσα. 5 παιδιά δώσαμε στον αγώνα. Η κυρά μου η Δόμνα και εγώ. Μπέστα, θα κατερώ να με ειδοποιήσεις. Μόλις φορτωθούν όλα, σαρπάνουμε μπροστά Άγιο Όρος. Ο ηγούμενος Ευθύμιος θα μας περιμένει εκεί. Η Παναγιά να ευλογεί τον αγώνα του γένους μας και ο Άι Νικόλας να δίνει καλές τάλες στα καράβια μας. Άντε, γεια σου τώρα. Γιαννάκη, συνόδευσε τον καπετάνιο στο σταυροδρόμι. Μη σκιάζεσαι, δεν θα χαθώ. Κατέχω τη στεριά όπως και τη θάλασσα. Μην βάζεις σε κόφο το παιδί. Πατέρα, άκουσα πως οι Τούρκοι σκιάζονται, μην ξεσηκωθούν και όρθες της πόλης και προετοιμάζονται. Γι' αυτό και βιάζομαι για να φύγουμε. Μην μας πιάσει εδώ καμιά αναταραχή. Θα με πάρεις μαζί σου, πατέρα? Ναι, παιδί μου. Η πατρίδα μας έχει ανάγκη όλους. Σε ευχαριστώ, πατέρα. Θα φροντίσω να φανώ άξιος γιος σου. Ο Θεός μαζί μας. Γιαννάκη, ήσυχα. Μπορεί και η τύχη να μας ακούνε. Ας κρατήσουμε την ορμή μας για τη μάχη. Πόσο βιάζομαι να παρκάρω για το πανηγύρι. Το πανηγύρι του Χάρου. Εσύ δεν μας μεγάλωσες, πατέρα, με την ιδέα ότι η ζωή μας ανήκει στην πατρίδα. Ναι, αλλά μην ξεχνάς πως είμαι και πατέρας σας. Όταν κάνεις και εσύ παιδιά θα με καταλάβεις.
Λευτεριά, εσύ νερεδοθερμένη, που στέκεσαι εκεί δά με το σπαθί στο ένα χέρι και τη σημαία στο άλλο. Γιατί διψάς τόσο για αίμα και φωτιά, γιατί μερεύεις μόνο με τη θυσία. Χαράματας 23 Μαρτίου του 1821 πατήσαμε στα ακροθαλάσσι του Άτο, σε έναν μικρό ημίσκο κοντά στη Μονή Εσπιγμένη.
από το κατάστρωμα του πλοίου του με τους 140 μάρτες και τα 16 κανόνια, ο καπετάνιος Βίζης σήκωσε το χέρι κάνοντας το σήμα της νίκης. Ο ηγούμενος Ευθύμιος ήταν και αυτός μοιημένος στον αγώνα. Τα ψέματα τελείωσαν, Εμμανουήλ, αδερφέ μου. Η ώρα της ελευθεριάς πλησιάζει. Όλα είναι έτοιμα. Πάει καιρός που τα μοναστήρια δουλεύουν νύχτα μέρα για να ετοιμάσουν τρόφιμα και πολεμοφόδια. Η Ιερά Επιστασία του Αγίου Όρους σύσσωμε αποφάσισε στις Καριές τη συμμετοχή της στην Επανάσταση. Ο αγώνας στη Μακεδονία ξεκινά από τη Χερσόνησο. Πήραμε όλες τις απαραίτητες προφυλάξεις. Στον Άθο δεν πλησιάζουν τουρκαλάδες και η Σαλονίκη, η έδρα τους, είναι στα 10 βήματα. Αν σας πάρουν μυρωδιά βέβαια, θα σας κάψουν ζωντανούς. Εμείς έχουμε πίστη στη μητέρα μας την Παναγία που γιορτάζει. Ο Ευαγγελισμός της θα φέρει τη λύτρωση και της σκλαβωμένης μας πατρίδας. Αμήν. Πατριώτες, αδελφοί και βουλευτές στην Ύδρα. Σαν διορίστηκα γενικός έφορος της εταιρείας μας στα μέρη της Μακεδονίας, παρακίνησα πολλούς στρατιώτες να υψώσουν τη σημαία του Σταυρού, να πάρουν τα άρματα στα χέρια και να κινηθούν κατά του εχθρού. Όφεν είναι απόλυτος ανάγκη να μας πλαχνιστείτε και να στείλετε αρματωμένα καράβια με όπλα και λοιπά πολεμοφόδια για να χτυπήσουμε μαζί το κάστρο της Σαλονίκης και τις γύρω περιοχές από Καβάλα ως Άγιο Όρος. Αναμένω ανταπόκρισή σας. Ζήτε πατρίς, ζήτε αριστερία του γένους. Θέλω να το στείλω εκεί, τις αταγές σου. Πατέρα, ο καπετάν Μαργαρίτης ζητάει. Να περάσει. Χαιρετάρχοντα. Καλώς το καπετάνιο. Από σήμερα μπαίνω στην δούλεψή σου, Αρχηγέ. Βάζω το κάκι μου στην εκκλησία της πατρίδας. Πώς γίνεται να μην χαράξει τη λευτεριά σε τόπο που γεννά τέτοια παιδιά? Έχουμε τόση ανάγκη από καράβια, αλλά περισσότερο από άτομα που γνωρίζουν καλά τα μέρη. Κάθισε. Αρχηγέ, ο πρίγκιπας Δημήτρης Φυλάτης στέλνει γράμμα στην εταιρεία σου. Ο πρίγκιπας, ώστε γνωρίζει για τον αγώνα μας και μου στέλνει γράμμα. Ναι, ρωτώστε τον καπετάν να γνώσει. Το καίκι του άραξε στο λιμάνι και είπε στους δικούς μας πως στέλνει για λόγος ο πρίγκιπας. Ο πρίγκιπας κατέβηκε στην πατρίδα. Έχουμε πολλά να περιμένουμε από αυτόν. Ο Θεός δεν θα μας αφήσει. Η Ιερά Επιστασία του Αγίου Όρου σου στέλνει με την ταπεινότητά μου τις ευλογίες της. Και τις χρειάζομαι τόσο. Τι κάνουν οι γεροντάδες? Έφραξαν τους παρήγγειλες ακόμα περισσότερα. Δηλαδή? Ο διοικητής του Αγίου Όρους, Χατσικίν Χαΐ Μπέης και 18 άντρες της φρουράς του συνελήφθησαν και φυλακίστηκαν στις Καριές. Ποιος
Ποιος από εσάς είναι ο άρχοντας Αμανουήλ? Μέσα στην όργωση Ερυσσού. Να σας πω, το μετεμοχώριο ξεσηκώθηκε. Ναι! Και περιμένουν τις διαταγές σου. Θέλουν όπλα και πολεμοφόδια. Πώς έφτασες εδώ, καλέ? Ο πόθος για τη λευτεριά βάζει φτερά στα πόδια. Εξάλλου, σε τόσες κρίσιμες ώρες, εμείς οι γυναίκες κυκλοφορούμε πιο εύκολα από ό,τι οι άνδρες. Οι Τούρκοι δεν μας υπολογίζουν. Αρχηγέ, τα παλικάρια μας ελευθέρωσαν την Ερυσσό. Ναι! Σε περιμένω για διαταγές. Με στέλνω καπετάν Χάψας. Εμφανίστηκε στην πλατεία του Πολύγυρου με ένα τσούρμο καβαλαρέους. Ψήστηκε ο τόπος. Σκόρπισαν με τις πιστόλες υψωμένες ίσα με 300 Τούρκους που έτρεξαν να τους πνίξουν. Ζητούν βοήθεια για να αντέξουν. Ναι, αρχηγέ, δικοί μας έφτασαν στο Καράβρνο, έξω από τη Θεσσαλονίκη. Ναι! Αλήθεια είναι τούτο. Ναι! Γραμματιέ, γράψα μέσα στους πετσιώτες. Μήνυσέ τους ότι θέλουμε παρούτη ως 1000 σοκάδες. Θα πάρουν το παρά ντούκου και στέλνω να κινηθεί να κλείσει τον κόλπο της Θεσσαλονίκης. Πες τους πως οι χαλκιδικιώτες έφτασαν κιόλας έξω από την πόλη. Μάλιστα, αρχηγέ, από το θάρρος και το δέσου κρεμόστολοι. Άρχοντα Μανουήλ Παπά, το πανηγύρι του Ξεσηκωμού δεν έχει τελειωμό. Η Κασάνδρα, η Ορμήλια, η Νικήτη και τα χωριά της Καναμαριάς. Οι αγωνιστές σε περιμένουν για να πούν στην πόλη. Σαν ετόπο μάχη σε μάχη να τους οδηγήσεις, να τους ενθαρρύνεις και να τους συμβουλεύσεις. Δόξα τω Θεώ. Έλληνες αδέρφια μου, συμπατριώτες και συναγωνιστές, μη σκιάζεστε. Η ώρα της ελευθεριάς πλησιάζει. Ο αέρας επανάστασης πνέει στη Μακεδονία μας. Με τη βοήθεια του Θεού παίρνουμε τα άρματα στα χέρια. Εμπρός! Ας λογιάζουμε πια τον τόπο μας ελεύθερο. Το ποτάμι δεν γυρίζει πίσω. Εμπρός! Για την πίστη και για την πατρίδα. Ζήτω Ελλάδα! Ζήτω! Ζήτω ελευθερία! Ζήτω! Κεφώνες εγερθείτε να προβάλλει η ελευθερία. Όλοι στα αρμάτα σωστείτε, βάλτε στην βουλιά φωτιά, στη φωνή του αρχηγού της, του Εμμανουήλ Παπά. Της κραυγιάς τις αλυσίδες, η Μακεδονία σπάει και βρωμάει το καριοφύλι, άδεια στράφει το σπαθί, ποιος εχθρός θα αποτολμήσει στον Παπά να αντισταθεί. Υποτίστα το παγέο, σέρν και χαλκίδι, με τον πρώτο των γενναίων πολεμούν εδώ και εκεί. Κρεμοστίνει το φεγγάρι και ο σταυρός αναφθεί. Η τιμή στο παλικάρι της ντροπής θα σωμευτεί. Ο εχθρός αποτραβιέται, τρομαγμένος και ρωτά, ποιος αυτός που δεν τραβιέται, που μας φάζει, μας πατά. Αποκρίνονται οι ράχες, τα λαγκάδια τα βουνά. Είναι Μακεδονομάχοι του Εμμανουήλ Παπά. Είναι κόρη του Αλεξάνδρου και κουμπέλες θα βραχεί. Είναι οι ίδιοι που τον πήραν στην Ασία νυχτή, που για σύμβολο τους έχουν ο Ιτάνι Επιτάς, που πεθούν να ζήσει πάντα ελευθέρα η Ελλάς. Τρέμουν στον αντίλαλό τους προαιώνιοι εχθροί και γεμίζουν
τάφους κάμπους μοναπίστων η εθνή στεφανώνει τον αγώνα η θεά η ελευθεριά και η μνήμη των ηρώων θέλει παντολικά κι απ' τη σίδρα σε τον τάφο με Μανουήλ παπά ως τον πόνο του υψίστου μια θερμή Μακεδονία ζήσε πάντα ευτυχής και όλα δοξασμένη τα φρεγγίες να φωνείς μάνα μου Μακεδονία ζήσε πάντα ευτυχής. Έτσι αυτό. Άκουσε και επανάσταση. Θα το πάρετε το μάθημά στις τζαούλιδες. Στο όνομα του Αλλάχ, εγώ, ο Ιουσούφ, μπέις της υψηλής πύλης, παίρνω όρκο να καθαρίσω τον τόπο από τους τζαούλιδες. Και να μην με λένε Ιουσούφ, αν δεν πνίξω την ψευτοεπανάσταση σας στο αίμα. Φωτιά! Σαν μεγαλώσω λίγο, θα πάρω τα άρματα και θα πάω να πολεμήσω μαζί του για τη λευτεριά. Η φωτιά πρόθηκε σε όλη την πόλη. Θα γίνει μεγάλο κακό. Οι Τούρκοι θα κόψουν μεγάλους κότσους από Πάστρες και ο Δεσπότη. Γρήγορα στο Δεσποτικό. Ο Μητροπολίτης θέλει να μας μιλήσει. Αδέλφια μου, συμπατριώτες, σεραίοι, τιμημένοι, ακούσατε. Οι Τούρκοι απειλούν να κάψουν την πόλη μας και να μας πετσοκόψουν. Να προσευχηθούμε, Δέσποτα, στην Παναγιά να μας σώσει. Η Παναγιά μας μεγαλόχαρη θα κάνει το θαύμα της και θα σώσει την πόλη μας από την καταστροφή. Και εμείς όμως πρέπει να παραδώσουμε τα όπλα. Δεν υπάρχει άλλη λύση, αδέλφια μου.
Δύσκολες ώρες, δύσκολες αποφάσεις. Οι Τούρκοι πιέζουν. Δεν έχουμε άλλη επιλογή, ούτε χρόνο για χάσιμο. Παραδώστε τα τιμημένα όπλα. Αλλά να θυμάστε, η Επανάσταση δεν έσβησε. Φωτιά της και στις καρδιές μας. Πρέπει να συνεχίσουν και σήμερα τα καλά μαντάτα. Αυτές οι απανωτές νίκες με γέμισαν χαρά. Μα και έρνης. Θεέ μου, μήπως φορτώθηκα φορτίο τρανότερο από ό,τι μπορώ να αντέξω. Πατέρα μου, δεν ξέρω πώς μπορώ να σου πω αυτό. Ο Αναστάσης μας θέλει μαντά το φοβερό. Ο Γιουσούφ Μπέις έξερε στα κουντρούμια τη μάνα με τους μικρούς και τις κοπέλες. Συνέλαβε και το θανασάκι μας. Το σπίτι μας γίνηκε στάχτη για το γυνάτι. Μου σχίζει τα σωθικά με αυτό το νέο. Η πιστή μου αφέντρα που τόσο φορτώθηκε με το φιβιό μου. Η νερατζίκη λενιό μου, κοπέλες σαν τα κρυσταλλένια νερά. Τα μούστακα παλικαράκια μου και ο Θανάσης μας. Αντίπεινα της απανθρωπιάς του Γιουσούφ. Ως πότε θα την πληρώνουν αθώοι. Σήμερα κανένα νεοφέτη. Μόνο επιστολές με κούφια λόγια και υποσχέσεις. Θα στείλουν βοήθεια και μπαρούτι, λέει. Λόγια το αέρα. Κι όμως, τα μαντάτα της Επανάστασης κάνουν το γύρο του κόσμου. Έρχονται άνθρωποι στην πατρίδα μας, από όλο τον πλανήτη. Θελοντές, φιλέλληνες, για να μας βοηθήσουν στο δίκαιο αγώνα για τη ελευθεριά. Και εμείς, κλεισμένοι στο στόμα του Λύκου από Ανατολή και Δύση. Ο Μπαϊράμ Πασάς από τη μία και ο Γιουσούφ από την άλλη. Βοήθεια, Χριστέ, το λαό σου. Με δυο του φέκια πολεμάμε τα φουσάτα του Σουλτάνου. Γε, σου φορούμε τα μα. Θα σε ποτίσουν φαρμάκι. Λέγε ρε Χατζή, και ας φαρμακοθώ. Τι έγινε? Ο Ιουσούφ ρήμαξε τη Μακεδονία. Έσφαξε 2.000 Θεσσαλονικιούς, μα δεν χόρτασε αίμα. Χύμιξε από εκεί και έκαψε 42 χωριά στο διάβα του. Οι άντρες που έπεσαν στα χέρια του, τους σκότωσε. Το χώμα μάθηκε κόκκινο, οι γυναίκες μαυροφορέθηκαν. Τα γυναικόπαιδα, τα έσυρε στα σκλαβοπάζαρα της Θεσσαλονίκης. Και έδει και Μπαϊράμις, αίμα και ποκαηδία παντού. Ας θυσιαστούμε τότε εμείς για να ζήσουν τα αδέρφια μας ελεύθερα. Όχι, δεν θα κάνουμε πίσω. Πλησιάστε. Θα στα δυο στενά της Κασάνδρας και της Ρετίνας και θα τους συναντήσουμε εκεί. Και τι θα ωφελήσει, αρχηγέ? Θα κλειστούμε μόνοι μας στην παγίδα. Ο Λούθ στη θάλασσα. Μην τάχα περιμένουμε βοήθεια από εδώ. Θα μας πιάσουν όλους και θα μας βγάλουν τα νους. Μην γιοτεύετε ρε. Όταν ορκιστήκαμε, είπαμε ότι θα πάμε να αποθάνουμε για την πίστη και την πατρίδα. Συμπάθα μας, πατέρα. Τα γυναικόπαιδα συλλογιόμαστε, όχι εμάς τους άντρες. Και εγώ αυτά συλλογιούμαι, Γιάννο. Πρώτος όμως έβαλα στο στόμα του Λύκου τα δικά μου. Εμπρός λοιπόν και ο Θεός βοηθός. Αφέτη Μανουήλ, σου φέρνω μήνυμα από τους οπλαρχηγούς της Κασάνδρας. Έστειλαν τα ταμπούργια όπως πρόσταξες. Όμως απέμειναν με λιγοστά βόλια και κανόνια χωρίς μπαρούτι. Γίνεται ωραία πόλεμος χωρίς αυτά. Μόνος μας άφησαν οι πατριώτες. Τελείωσαν τα άστρα και τα χρυσά. Πάνε οι πρίκες νερατζής και της λενιός μου. Όλα για την πατρίδα χαλάλι. Και τζέμας ακόμα. Εμείς οι Σεραίοι, οι Χαλκιδικιώτες, οι Μακεδόνες, πολεμάμε για τη ελευθεριά.
Και αυτό που χρειαζόμαστε τώρα είναι ενισχύσεις και όχι υποσχέσεις. Οι Τούρκοι πάτησαν το Πολύκυρο! Συμφορά! Έσφαξαν τον Πρεστό Παπαγιολάκη και 10 παλικάρια! Από το καπουλάκι της Λεντίνας και από τα χασικοχώρια ήρθε το γιάρ ματωμένη, αμέτρητη και ταιριασμένη. Έτρεχαν πάνω κάτω με τις χατσάρες στα χέρια και όποιον έψηκαν στο διάβα τους τον χαλούσαν. Δεν άφησαν τίποτε όρθιο. Μπήκαν στα σπίτια μας, τα λαιλάτισαν. Τέτοια αγριότητα δεν έχω ξαναδεί τα μάτια μου. Μάτως η Μακεδονία μας. Θα καταφέρει άρα και αυτή τη φορά να νικήσει ο Δαβίδ τον Γολιάθ. Με 14.000 στρατό εφόρμησαν κατά της Κασάνδρας και της Ρεντίνας. Τα στενά δεν ήταν δυνατόν να αντέξουν το πλήθος των απίστων που μανιασμένοι ορμούσαν. Στην Κασάνδρα μια χούφτα άνθρωποι άντεξαν στα ταμπούρια τους περίπου έναν μήνα. Ύστερα αναγκάστηκαν να υποχωρήσουν και οι εχθροί λυσασμένοι ξεχύθηκαν στην Κασάνδρα. Έσφαξαν, βίασαν, έκαψαν, άρπαξαν με αιχμαλώτισαν σκλαβοπάζαρα. Την ίδια μαύρη τύχη είχαμε και στη Ρεντίνα. Η Ιερισσός πλήρωσε το τίμημα. Και εγώ, μετά από παρότρινση των συναγωνιστών μου, κατέφυγα ξανά στο Άγιο Όρος. Yeah.
Λυπητερά τα νέα, Μανουήλ, αδερφέ μου. Και για σένα και για τον αγώνα μας. Λέγε, πάτερ, από λυπητερά χορτάσαμε. Τι χειρότερο μπορεί να μας βρει? Μετά τα τελευταία γεγονότα και για να σταματήσει η σφαγή των αμάχων της Μακεδονίας μας, ο Σουλτάνος απέτησε από την Ιερά Επιστασία. Μίλα, Αγίε Ηγούμενε, μη μας αφήνεις άλλους αγωνία. Να αποφυλακίσει τον Χαλίλ Μπέι και να παραδώσει τον καπετάν Μανώλη, τον αρχηγό της επανάστασής μας στους Τούρκους. Τι λέει? Μα, αν παραδώσετε τον Άρχοντα, είναι σαν να προδίδετε τον αγώνα, την ίδια μας την πατρίδα. Συγχωρέστε με, συγχώρα με και εσύ Παναγία μου. Η Ιερά Επιστασία βασανίζεται. Μεγάλο δίλημα. Από τη μία η Ορθοδοξία μας, η πίστη μας, τα μοναστήρια μας, χειμήλια αιώνων και από την άλλη. Τι θα κάνουμε τώρα? Πώς θα σώσουμε και τα μοναστήρια και την Επανάσταση? Να φύγεις, αρχηγέ. Εσένα σε χρειάζεται η πατρίδα. Να φύγω και να σ' αφήσω στο στόμα του λίγμου? Ποτέ. Έχει δίκιο ο Ηγούμενος. Να φύγουμε. Οι πατέρες να βρουν τρόπο να δικαιολογήσουν τη φυγή μας. Κι αν ξεσπάσει πάνω τους ο Τούρκος, θα υποστούμε τις όποιες συνέπειες. Και πώς πιστεύεις πως αναπαύει την ψυχή μου μια τέτοια απόφαση, Άγιε Ηγούμενε? Αδερφέ μου Μανουήλ, σαν κίνησες τούτο τον αγώνα, δεν στοχάστηκες μήτε γυναίκα μήτε παιδιά. Και εμείς θα στοχαστούμε το σαρκείο μας. Εύχομαι, πάτερ, να μην γίνει κάτι κακό στα μοναστήρια. Νομίζω πως αν μάθω κάτι τέτοιο δεν θα αντέξω. Πηγαίνετε στην ευχή του Θεού, αδέρφια μου, και ό,τι είναι θέλημά του θα γίνει. Το γέρος μας παλεύει για την ελευθερία του και θα την αποκτήσει. Άγιε Ηγούμενε, ευλόγα μας, να συνεχίσουμε τον αγώνα για την πατρίδα. Και κατά πού τραβούμε? Προς την Ύδρα, αρχηγέ. Τα μοναστήρια. Τι είπα απέγιναν? Ησύχασε, Αρχόντα Μανουήλ. Τα μοναστήρια είναι ανέικτα. Πώς να ησυχάσω? Η φλόγα της Επανάστασης που σβήσε ο Τούρκος στη Μακεδονία κατακαίει την ταλαιπωρημένη μου καρδιά. Θαρώ πως δεν θα αντέξω. Θα αντέξει, καπετάνιε. Αύριο φτάνουμε με το καλό στο νησί και θα σε δει γιατρός. Κάνε κουράγιο και κρατήσου. Πρέπει να κρατηθώ. Μακάρι να ήταν εύκολο. Πιστεμένοι μου άνθρωποι, αφήστε με λίγο χρόνο μόνο με το γιο μου. Γιαννάκη, παιδί μου, εγώ φεύγω από αυτόν τον κόσμο. Ό,τι είχα, τα έδωσα για την πατρίδα. Μην το λες αυτό, πατέρα. Θα γίνεις καλά. Μπορείς ακόμα να προσφέρεις. Φεύγω, παιδί μου. Τι να πρωτοαντέξω? Τους πεσμένους στρατιώτες, τα ρημαγμένα χωριά, τα σκλαβωμένα γυναικόπαιδα. Τι λόγια είναι αυτά, πατέρα? Εσύ δεν μου έλεγες πως η πατρίδα θέλει θυσίες, πως λευτεριά χωρίς αίμα δεν γίνεται? Η λευτεριά ήρθε στη θύρα μας και έφυγε. Η λευτεριά δεν χάθηκε, πατέρα. Θα συνεχίσουμε τον πόλεμο. Θα το συνεχίσετε εσείς για την πατρίδα. Γιαννάκη,
Ψάξε για τη μάνα σου, για τα αδέρφια σου. Ό,τι περιουσία μας απόμεινε. Ξόδεψέ την για να τους ελευθερώσεις από τον Τούρκο τα χέρια. Είναι σε καλά χέρια, πατέρα. Ξέφυγαν από τον Ιουσούφ. Αλήθεια, δόξα τω Θεώ. Ναι, πατέρα. Μην κλαις, παιδί μου. Τώρα, εσύ και τα αδέρφια σου παίρνετε τη θέση μου. Να είστε πάντα αγαπημένοι και ενωμένοι. Και να θυμάστε πως ο πατέρας σας έκανε ό,τι μπορούσε για την πατρίδα. Έδωσε τη ζωή του για την πατρίδα. Λυπάται μονάχα που δεν έπεσε από το μαχαίρι του Τούρκου. Πατέρα! Πού μας αφήνεις, αρχηγέ? Πατριότητα, ναι. Τι θα απογίνουμε χωρίς εσένα? Αδέρφια μου, μην εγκαταλείψετε την πατρίδα. Έρχεται η ελευθεριά. Τη βλέπω, Σιμώνη. Να τη χαρείτε εσείς. Να ζήσετε ελεύθεροι. Σύντομα ξυπνάει μια νέα μέρα για την Ελλάδα. Ως πότε, παλικάρια, θα ζούμε στα στενά, μονάχοι σαν λιοντάρια, στις ράχες, στα βουνά. Καλύτερα μιας ώρας ελεύθερη ζωή παρά 40 χρόνια σκλαβιά και φυλακή. Στις 5 Δεκεμβρίου του 1821 με τιμές στρατηγού. Πολύ αργότερα τα οστά μου μεταφέρθηκαν στις Σέρρες, την αγαπημένη μου πατρίδα, η οποία ήταν πια ελεύθερη. Η οικογένειά μου πλήρωσε και με το παραπάνω το φόρο αίματος που της αναλογούσε για την ελευθερία της Ελλάδας. Πατέρα μου, αποφάσισα να αφήσω το κατάστημα που μου πιστεύτηκε και να ακολουθήσω το παράδειγμά του. Ζώστηκα τα τιμημένα των γόνα άρματα. Το 1826 πήρα μέρος σε μια πολεμική επιχείρηση στη Ρούμελη, προκειμένου να αποκόψουμε την επικοινωνία του Κιουταχή με την Αττική. Με συνέλαβαν οι Τούρκοι στην Αταλάντη και με αποκεφάλισαν στη Χαλκίδα λίγο αργότερα. Επέσα και αξιώθηκα να δω την πατρίδα μου να απελευθερώνεται, όμως τα αδέρφια μου να θυσιάζονται για αυτήν. Ο Αναστάσης μας συνελήφθη από τους Τούρκους και φυλακίστηκε για πολλά χρόνια. Αποφυλακίστηκε τελικά, αλλά πέθανε μόνος και πάυτοχος. Ο Νικόλας μας πέθανε στη μάχη του Καματερού το 1827. Το Δημητρό και το Γεωργάκη μας τους αποκεφάλισαν οι Τούρκοι. Ο Μιχάλης μας επέζησε και έγινε δάσκαλος στις Σέρρες. Όσο για μένα, δεν παντρεύτηκα ποτέ. Δεν αγοράστηκαν ποτέ τα πρικιά μου στην πόλη. Ο πολυαγαπημένος μου πατέρας, ο καπετάν Μανώλης, μου έμαθε να μάχομαι με γενναιότητα και αυτοθυσία. Να βάζω το κοινό συμφέρον πάνω από το προσωπικό. Μου έμαθε ότι η ελευθερία της πατρίδας έχει μεγαλύτερη σημασία από την ίδια μας τη ζωή. Μετά το θάνατό του,
συνέχισα να μάχομαι για αυτήν. Σκοτώθηκα στη μάχη στο Μανιάκι, δίπλα στον ηρωικό Παπαφλέσσα. Μεγάλωσα και παντρεύτηκα εκεί. Δεν έφυγα ποτέ. Πάντα περίμενα τον πατέρα μου να γυρίσει. Μεγάλωσα και ακολούθησα την επιθυμία του πατέρα μου και τη δική μου. Πολέμησα τους Τούρκους και αγωνίστηκα για την ελευθερία μας. Σκοτώθηκα πολεμώντας το Μεσολόγγι στο πλευρό του Μάρκου Μπότσαρη. Της οικογένειας. Αξιώθηκα να ζήσω στην ελεύθερη Ελλάδα, όπως ευχήθηκε ο πατέρας μου λίγο πριν περάσει την αθανασία. Όταν μεγάλωσα ως πληρεξούσιος των επιζών των αδελφών μου, ζήτησα από την ελληνική κυβέρνηση βοήθεια για να επανακτήσω την περιουσία μας. Δεν κατάφερα πολλά πράγματα. Δεν μπόρεσα να εξασφαλίσω μια αξιοπρεπή ζωή στα μέλη της οικογένειάς μου που επέζησαν από τη φωτιά της Επανάστασης. Τι να σας πω εγώ, η γυναίκα του Άρχοντα Εμμανουήλ Παπά, που το στερήθηκα για χάρη της πατρίδας, για το σπαραγμό της ψυχής μου, που τον έχασα για πάντα από κοντά μου, αλλά χαλάει, όλα για την πατρίδα, και τα έδωσα όλα, αίμα από το αίμα μου, και σάρκα από τη σάρκα μου. Είναι αβάστακτο να είσαι γυναίκα ήρωα, είναι ασήκωτο να είσαι μάνα ηρώα. Δεν μας απομείνει τίποτα, όλα τα χάσαμε. Αξίζει 1000 φορές, γιατί αναπνέουμε τον αέρα της ελεύθερης πατρίδας, γιατί δίνουμε χώρο στην καρδιά και στη μνήμη μας, για τους ήρωές της, γιατί προσπαθούμε να μιμηθούμε το παράδειγμά τους. Ας είναι αόμοια η μνήμη μας και η γνωμοσύνη μας στον Εμμανουήλ Παπά, τον αγνό και ρομαντικό αγωνιστή της Επανάστασης του 1821.